ταχύτατους ρυθμούς τώρα προχωρούν, κυρίες και κύριοι, διαδικασίες για τη διενέργεια διεθνούς διαγωνισμού μετά το ενδιαφέρον του αμερικανικού κολοσσού Chevron για έρευνες φυσικού αερίου στο θαλάσσιο οικόπεδο νότια της Πελοποννήσου. Τα αποθέματα φυσικού αερίου στην Ελλάδα εκτιμώνται σε 680 δισεκατομμύρια κυβικά μέτρα, εξασφαλίζοντας ενεργειακή αυτάρκεια και εξαγωγές, εφόσον βέβαια αντληθούν. Μέσα στην εβδομάδα αναμένεται η προκήρυξη του Διεθνούς Διαγωνισμού για έρευνες φυσικού αερίου στο θαλάσσιο οικόπεδο των 11.000 τετραγωνικών χιλιόμετρων νότια της Πελοποννήσου, μετά την εκδήλωση ενδιαφέροντος από τον αμερικανικό κολοσσό Chevron. Αν όλα πάνε καλά, η πρώτη γεώτρηση θα μπορούσε να γίνει το 2028. Μέχρι το τέλος του χρόνου αυτός ο διαγωνισμός θα έχει ολοκληρωθεί και θα είναι πια δουλειά της εταιρείας που τον παίρνει, 99% θα είναι η Chevron, να αποφασίσει την ταχύτητα με την οποία θα κινηθεί. Το ενδιαφέρον της Chevron εκδηλώθηκε την ίδια ώρα που ο πρόεδρος Τραμπ έδινε το σύνθημα για γεωτρήσεις παντού, εκβιάζοντας την Ευρώπη για περισσότερες αγορές πετρελαίου και φυσικού αερίου από τις Ηνωμένες Πολιτείες. Είναι η δεύτερη μεγαλύτερη εταιρεία παγκοσμίως στον τομέα των υδρογονανθράκων, η Chevron. Κολοσσός, και έρχεται στην περιοχή νότιο-δυτικά της Πελοποννήσου και δυτικά της Κρήτης να κάνει έρευνες. Σύμφωνα με εκτιμήσεις της ελληνικής διαχειριστικής εταιρείας υδρογονανθράκων, τα αποθέματα φυσικού αερίου στην Ελλάδα φτάνουν τα 680 δισεκατομμύρια κυβικά μέτρα, όταν οι ετήσιες ανάγκες της χώρας είναι 6,6 δισεκατομμύρια κυβικά μέτρα.